Αν έχεις λεφτά και είσαι σαν και εμένα και ζητιανεύεις τη γυναίκα και τον πατέρα σου να αγοράσουν παιχνίδι, σου έχω τη λύση. Κατέβασε Roblox. Γαλατά και πρωτοχρονιά. Χριστούγεννα και πρωτοχρονιά. Εντάξει. Κατέβασε Roblox. Εντάξει, ότι το είπα αυτό θα με ξεπερνάει, έτσι. Well, no fucking shit! Όπως βλέπετε, μάγκες, σήμερα παίζουμε το Super Market το Retail Tycoon 2. Tycoon, κάπως έτσι λέγεται. 2. What the fuck is this? Δηλαδή βλέπετε είναι σκοτεινό γιατί πρέπει να κάνουμε tutorial γάμο το κερατό μου. Και αυτό πρώτη φορά παίζω μεταξύ το game, οπότε θα το μάθουμε μαζί παρεΐτσα. Και ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Build. Εδώ server. Κάτσε, περίμενε. Πώς γυρνάει ρε. Έτσι ρε, πώς γυρνάει γάμο. Όχι. Με το R. Θα το βάλουμε εδώ. Δεν πάλι. Τι κι άλλο. Εδώ ξέρω εγώ. Ναι, ωραία. Open. Πώς θα... Ωραία. Άντε. Now you can need to place cash register. Okay, cash register. Είναι το ταμείο. Ζούμε και ταμείο. Εδώ. Πήκε. Θα γίνει vehicle. From your... Κοιτάξτε εδώ ρε μάλλον. Όπα. Πήγα πατήσω φρένο και πάτησα space. Wow! Κάτσε ρε, γιατί είναι έτσι. Θα πάμε. Πώς πάτησα, έχει χειρόφρενο. E, F, όπα. Δεν μπορώ να το βλέπω, περιμένετε. Πώς δείχνει, ανάτα. Δεν μπορώ να το βλέπω ρε μάγκες. Πάρε. Wow. Πάμε. Πώς τρίβει ρε. Όπα ρε. Κάτι πάτησα. Έκανε drift. Το shift. Με το shift, όπα. Θα βρεθούμε από κάτω. Όπα ρε. Κόλλησε, όπα. Όπα. Αμά. Έλα πάμε. Καλά τι γίνεται, Κάτσε λίγο να ντριφτάρουμε. Όχι! Τώρα εν τω μεταξύ Roblox έχω ξαναπαίξει, αλλά δεν θυμάμαι. Όπα ρε, αμά. What the fuck. Πού είμαι. Από εδώ πάω. Με το shift θα μπούμε. Cringe, ότι είναι cringe το καταλαβαίνω και το μόνος μου. Όπα ρε. Αμά. Holy shit.
Shift. Ουί. Εδώ. Οκ. Ωραία. Pick up track and hold. Okay. Ωραία. Τι κι άλλο? Κι άλλο θέλει? Μπάει 100. Και τόσο ώρα εγώ αγόρασα δια... Τόση ώρα έπρεπε να αγοράσω 100. Το ηλίθιος πόσο χωράει? Χωράει 300 κουτιά. Ωραία. Πάμε εδώ. Μπιπ, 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 μπιπ. Load. Δεν θα μου πει... Όπα. Αμάν. Άμα δεν πράγμα. Πάντως μάγκες, ρε οι άλλοι γιατί καίνε το game. Μάγκες μου, άμα θέλετε να ξαναδείτε μια τέτοια σειρά, να μου το πείτε, ή και άλλα games άμα θέλετε να δείτε. Μπορείτε, άμα θέλετε να ξαναδείτε και βέβαια Roblox. Πού το αφήνουμε? Έλα. Όπα. Κάπου έχω μπει τώρα εγώ μέσα. Πού πάω? Ήρθα. Α, μήπως θέλει να τα βάλω μέσα? Πριν, πάμε. Load. Τώρα πρέπει να τα τακτοποιήσω. Ή το open. Α, όχι. Εδώ. Εδώ. Βάλω και εδώ. Open. Higher. 200 ξέρω εγώ. Complete tutorial. Τι αυτό ήτανε? Και τώρα δηλαδή περιμένουμε να ξεπουλήσουμε. Πλάτε πάρτε κανάτες. Beans. Κάτσε να... πώς stock sells. Εδώ. Θα βάλουμε tomatoes. Ορίστε. Πάρτε tomatoes. Εδώ πίσω δηλαδή μπορούμε να μεγαλώσουμε. Όπως βλέπετε, γιατί και ο χαρακτήρας μου δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Δηλαδή δεν έχω τα V-Bucks του Roblox. Καταλάβατε. Αυτά. Κακαλή. Όπα! Δε 1800, τι λέει? Κάτσε ρε μαγκά. 10 το παύλα 1079. Ποιος είναι αυτός εδώ? Μαλάκα έχει 40 χιλιάρικα αυτός. 40k, δώσε και τίποτα εδώ ρε μάγκα. Δώσε και τίποτα. Hello chat. Ή hello guys. Ρε μάγκες, πως κάνουμε customize? Είναι κόκκινο. Κοιτάξτε απλά λίγο να δείτε εμένα τι πρέπει να είναι κανονικά. Εμένα πρέπει να είναι πορτοκαλί γιατί είναι σκλαβενίτης. Από το σκλαβενίτη αγοράζουν απορριπαντικά.
Αγοράζουμε... Βασικά τι έχει, αυτό είναι το build. Πάω για να δω τι έχει, πρέπει να πάω κάτω. Αμότο. Κερατό μου. Buy cash. 1000 Game Pass με 5 είναι τα δολάρια του παιχνιδιού μου. Όχι, αυτά εδώ πέρα είναι τα δολάρια. Παίρνετε. Πάτησα. Άρα με 5 V-Bucks του Roblox παίρνεις 1000 ευρώ, 1000 δολάρια. Game Pass. Ράδιο. Αυτό εδώ τι είναι? Military Cleaner. Τι είναι αυτό, δεν κατάλαβα. Πάμε να δούμε μάγκες τι περιέχει ακριβώς για να ξέρουμε τι θα αγοράσουμε στο μέλλον. Άμα συνεχιστεί βέβαια αυτή η σειρά. Ωπα ρε ο άλλος τι έχει? Έχει φορτηγά ρε μάγκα. Έχει φορτηγά. Εγώ έχω ένα... Πάμε λίγο να χρήσουμε. Να τελειώνουμε. Άμα θέλετε αυτή η σειρά να συνεχιστεί, κάντε ένα like, subscribe, πείτε με στα comments τι θέλετε, share όπου θέλετε. Και πείτε μου το άμα θέλετε να συνεχιστεί. Έχουμε και άλλα games στο καλά. Αρχή ούτε και κοιτάξτε αυτή δεν ήθελα να ακούς για να γίνει αυτό το παιχνίδι, αλλά έχουμε και άλλα games στο κανάλι. Εγώ έλεγα έχουμε και άλλα games στο game. Έχουμε και άλλα games στο κανάλι, πήγαινε τσεκάρετε τα, έχουμε playlist και με άλλα άτομα κιόλας, βασικά και με άλλο ένα άτομο. Ακριβώς και με άλλο ένα άτομο, οπότε. Αυτό, τσεκάρετε το Discord server έχουμε, θα τον έχω στην περιγραφή κάτω, πήγαινε τσεκάρετε τον. Αυτά λοιπόν, και να δούμε. Έχει παιχνίδια, ρούχα, candy. Free candy. Και το πουλάω free. Snacks, canned food, κονσερβοκούτια, box food, cold food, old food, ice cream, stick, home, turkey. Water, getting colder. Booty farts make the water feel warmer. Στην Τουρκία. Ίσως milk eggs, condiments, βαζάκια, beverages. Αυτά τι είναι? Σόδα. Είναι ενεργειακά ποτά. Electronics, small electronics, large electronic, PC, electronic. Ρε τι λέει ρε, σούπερ μάρκετ το κάνουμε ή το κάνουμε παντοπολείο εδώ πέρα? Καλά βασικά περίμενε, wait. Το παντοπολείο είναι στο σούπερ μάρκετ. Βασικά καταλάβατε τι εννοώ, όχι... ok. Small. Εδώ το κάνουμε IKEA, το κάνουμε σούπερ μάρκετ, τα πάντα. Να το βλέπετε, ακόμη και kitchen knives. Πω το αγγλικό το έχω. Στα δάχτυλά μου παίζω στα αγγλικά. Vanichkin, do you speak English? Όργανα. Πιάνος. Πέντε. Tools and equipment. Wow. Γεννήτριες. Grill. What the fuck, μαλάκα. Κάνουμε IKEA.
guns, military vehicle, armor. Μα τι το κάνουμε ρε, το κάνουμε dealership. Sedan, pick-up, SUV. Ρε με δουλεύει, εντάξει. Okay, bye. Bye. Έλα μάγκες, επέστρεψα. Έλα, στρίψε ρε Χαϊβάνι, στρίψε ρε ηλίθιε, στρίψε, δεν μπορείς να στρίψεις ένα όχημα ρε ηλίθιε. Κοιτάξτε εδώ δεν μπορεί να στρίψει ρε μου. Άντε. Α, γιατί το έχω κάνει τα πήρε. Ρε ακόμη δεν το πήρα και το έχω κάνει ισοπεδωμένο ρε. Όπα, κάτι είδα μάγκες. Κάντο μια σπον πάλι. Σπον ρε. Κάτι είδα, αυτό είδα το δρομάκι, κοίτα που εντάξει που οδηγεί. Γιατί πίστευα ότι το είχα. Κανείς δεν μου έχει απαντήσει ρε μάγκες, κανείς δεν μου έχει. Πάει με 300 και στον δρόμο πάει με 20 το πολύ. Ρε με ποιον δουλεύει ρε. Πάμε εδώ. Μαλάκα, όπα ρε. Ναι, πρέπει να βάλω κάποια στιγμή και κάδο μέσα στο μαγαζί γιατί μου τα πετάνε όλα απ' έξω. Τώρα το μαγαζάκι αυτό εδώ είναι ένα απλό mini market. Καταλάβετε να έχουμε λεφτά. Γρανταρό. Μη μου πεις ότι δεν θα βρεις και εσύ, κάτι ψηρίζετε εσείς. Γιατί δεν παίρνετε τίποτα. Δεν μπορώ να τα αλλάξω, γιατί μόνο conservers beans έχω βάλει. Και εδώ έχω βάλει hunters. Free tomatoes. 110% natural. Το είδατε, 110%, όχι 100%, 110%. Bruh. Πώς θα αλλάζω χρώμα. Ωραία, κάτσε, settings. Channel log. Όχι, εδώ. Θα κάνουμε ένα save. Άμα γίνει φίλο και φτερό, ξαναρχίζουμε την αρχή. Credits. Localization. Stats. Learning. Time played 0,35 ώρες. Okay. Έχω ξοδέψει 3,5 χιλιάρικα. 3,5 χιλιάρικα. Distance driver 5 χιλιόμετρα. Πέσαμε σε 12. Και 19 κάνει vent dus. Άρα δεν το βλέπουμε εδώ το που το κάνουμε. Switch κάμερα. Γάμισε. Wow. Wait. What? Είναι παντού καθαρά. Μπορώ να μεγαλώσω το μαγαζί μου μέχρι εδώ. Ό,τι βλέπω, ναι. Τέλειο. It's amazing. It's amazing. It's fantastic. It's amazing. Fantastic. Έχω και
Μπορώ να φτιάξω και πάνω όρο. Γάμισε τα. Ωραίο game. Μ' αρέσει. Όχι vehicle. Manage store. Α, μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Βάλουμε εδώ καλύτερες price. Είδατε. Decoration 0 shelter 5 cleaners. Είναι πορτοκαλί, οπότε όχι καφετί. Εδώ είμαστε, σκλαβενίτης. Το βάλαμε τώρα και πλέον είναι μίνι σκλαβενίτης. Έχουμε φτάσει μάγκες πλέον και τα πάντα. Ωραία, μάγκες, περιμένετε μία γιατί θέλω να βγάλω και ένα thumbnail και απλά θα κάνω. Περιμένετε, wait. How to take a screenshot Roblox. Και επέστρεψα, όπως βλέπετε, σίγουρα δεν γκουγκλάρα κάτι, σίγουρα δεν το ψάξα, επέστρεψα γιατί είχα πάει τουαλέτα. Ναι, σίγουρα δεν το... Και ξέρω νομίζω πως τραβά screenshot. Εδώ. Ωραία, τράβηξα screenshot, μάγκες. Να. Trash. Έχει κάδο. Αλλά και πάλι με τα πετάνε απ' έξω, ρε. Μπορώ να διαγράψω τίποτα. Δεν μπορώ. Διέγραψα το δέντρο. Οκ. Αυτό εδώ θα διαγράψω. Δεν μπορώ, δεν μ' αρέσει. Όχι, είναι ήδη διαγραμμένο. Αυτό είναι γραφίδι, ρε ηλίου. Okay. Μάγκες, μπορεί να αφήσω κάπου εδώ αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γιατί θα πρέπει να γκραϊντάρω λίγο, να χτίσουμε την άλλη φορά. Λίγο καταλάβατε τι θα γίνει. Αυτό ήταν το βίντεο, όπως βλέπετε έχουμε αμάξι, έχουμε ένα ολόκληρο σούπερ μάρκετ, δεν το λες, αλλά έχουμε τον σκλαβενίτη. Σκλαβενίτη έχουμε, μάγκες, σκλαβενίτη που θα βγάλει τα οστά του για να τροφοδοτήσει την οικογένειά του. Αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe. Θα το πούμε και στο chat. Like, subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!